διοργάνωση του Young Business Talents για δεύτερη συνεχή χρονιά, η Nivea δείχνει έμπρακτα την εμπιστοσύνη της στη νέα γενιά. Πιστεύουμε στις ικανότητες και στην ευρηματικότητα των νέων ανθρώπων και γι' αυτό, στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης της Nivea, διοργανώνουμε τον καινοτόμο διαγωνισμό Young Business Talents με επιχειρηματικό προσομοιωτή για μαθητές λυκείου. Όλοι εμείς στην Nivea περιμένουμε το Σάββατο 28 Μαρτίου, όπου θα διεξαχθεί ο μεγάλος τελικός μετά από συμμετοχή ρεκόρ 2.000 μαθητών από λύκεια όλης της χώρας. Καλή επιτυχία σε όλους! Ως μια εταιρεία που αγκαλιάζει και φροντίζει όλη την οικογένεια, στην Nivea δεν θα μπορούσαμε παρά με τον τρόπο μας να συμβάλλουμε στην εκπαίδευση των νεότερων μελών της. Έτσι, στο πλαίσιο των δεσμεύσεών μας απέναντι στην κοινωνία, στηρίζουμε για δεύτερη χρονιά το Young Business Talents, προσφέροντας στους μαθητές εφόδια που θα τους βοηθήσουν σε ένα καλύτερο ξεκίνημα στον μελλοντικό επαγγελματικό του στίβο. Θέλουμε να ευχηθούμε σε όλους τους συμμετέχοντες καλή επιτυχία και πάνω απ' όλα να απολαύσουν τη διαδικασία. Στα δικά μας τα μάτια, άλλωστε, είναι όλοι τους νικητές.